η μετανσάρκωση στην αρχαία Ελλάδα. Το ανήσυχο και διψασμένο για γνώση ανθρώπινο πνεύμα δεν αρκείται στην έρευνα για να ανακαλύψει τον νόμο που είναι βασική για την εξέλιξη και την εκτέλεση του προορισμού του επάνω στη γη. Με αγωνία ενδιαφέρεται να μάθει τι πρόκειται να συμβεί μετά θάνατο, τι θα γίνει η ψυχή του, θα επιζήσει υγιεινή η προσωπικότητά του, θα επανέλθει στη γη για να εμψυχώσει ένα άλλο σώμα και πώς μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Οι αρχαίοι διανοητές εξέταζαν το φυσικό σώμα του ανθρώπου όχι κάτι ξεχωριστό όπως κάνει η σύγχρονη επιστήμη, ανατομικά, βιολογικά, φυσιολογικά, αλλά πάντοτε σε σχέση με την ψυχή που έδρεε σε αυτό. Χάρη στη ψυχή το σώμα κινείται, λειτουργεί, ζει, είναι απλά το όργανο που αυτό χρησιμοποιεί το σώμα. Χωρίς ψυχή είναι αδιανόητο για τους Πυθαγόριους και Πλατωνικούς η λέξη άνθρωπος σημαίνει κάτι πολύ περισσότερο από τον ορατό άνθρωπο και στην κυριολεξία με τον όρον αυτόν εννοούν αποκλειστικά τον άνθρωπο ως πνεύμα και την ψυχή την ενσαρκωμένη προσωρινά στο ανθρώπινο σώμα. Ο άνθρωπος εστί ψυχή σώματι χρωμένη. Πλάτων, Τιμαίος 42D, Φέδων 111α. Η ψυχή ελκύει την καταγωγή της από το νοητικό πεδίο για να εκδηλώσει την διπλασιαστική και οργανική της ικανότητα. Κατέχει διάμεση θέση μεταξύ νοητού και αισθητού και έρχεται να εμψυχώσει τα σώματα, γεννώντας το χώρο και το χρόνο. Αποτελεί τμήμα της παγκόσμιας ψυχής του κόσμου, η οποία μερίζεται σε ατομικές ψυχές, με σκοπό την απόκτηση της εμπειρίας του υλικού πεδίου. Η σπήρα της κάθαρσης. Το θέμα της μετεσάρκωσης απασχόλησε το Πυθαγόρα και αποτέλεσε σπουδαίο έρισμα για την ηθική και θρησκευτική του δοξασία. Επειδή όμως το πρόβλημα της επιβίωσης της ψυχής και της μελλοντικής σταδιοδρομίας ανάγεται σε πνευματικές σφαίρες και προϋποθέτει πνευματική εξέλιξη, πρέπει να ασχολούμεθα μόνο με τις μαθητές ανωτέρου βαθμού, αυτούς που ήδη είχαν μοιηθεί τους στην όλη κοσμοθεωρία και τη βιοθεωρία του μεγάλου φιλοσόφου. Επομένως, πρέπει να ήταν μυστικοί και να μην την κοινοποιούσαν στο λαό. Το σημαντικό όμως αυτό θέμα αναπτυσσόταν ασφαλώς τόσο στους ακροαματικούς όσο και στους ανώτερους μοιητικούς βαθμούς και όπως είναι φυσικό στους πρώτους από εξωτερικής πλευράς ενώ στους άλλους από εσωτερικής. Η εξωτερική διδασκαλία για τη μετεψύχωση που απέβλεπε στην ηθική προετοιμασία και την επιλογή των ικανών καθώς και στην παρηγορηματική ικανοποίηση των αδαών διαδόθηκε ευρύτατα και διασώθηκαν αρκετά στοιχεία για το θέμα. Όπως είναι φυσικό, οι πληροφορίες αυτές υπέστησαν πολλές παραποιήσεις εκ μέρους των αμοιητών και ως αποτέλεσμα το όλο ζήτημα με την πάροδο των χρόνων πήρε την απλοϊκή γνωστή του μορφή. Έτσι κατέληξαν οι μεταγενέστεροι να αποδώσουν στον Πυθαγόρα ποικίλα απλοϊκά και πεδαριώδη μυθεύματα που αναφέρονται στο βίο του μύστη και στη διδασκαλία του. Αντιθέτως, το θέμα της μετεσάρκωσης ήταν διαδεδομένο σε όλα τα στρώματα του λαού με μορφή εξωτερικών μύθων που περιλάμβαναν στοιχεία δεοντολογικά, όπως η τιμωρία μετά θάνατον, η κρίση των ψυχών κλπ. Στην Πυθαγόρια παράδοση, η ένωση της ψυχής με το σώμα θεωρείται πτώση, μία παραφύση κατάσταση και η μετασάρκωση θεωρείται η μόνη εξελεκτική σπυροειδής διαδρομή κάθαρσης. Τη θεωρία της μετεσάρκωσης διαδέχθηκε ο Πυθαγόρας από το δασκαλό του το Φερεκίδη τον Σύριο, ενώ πολλοί υποστηρίζουν την αποκόμιση από τον ορφισμό, στα μυστήρια του οποίου είχε μοιηθεί. Ηρόδοτος ΙΙ 123. Σε σχετικό εδάφιο για τη μετεσάρκωση υποστηρίζεται ότι οι Αιγύπτιοι ήταν πρώτοι που πίστευαν στην αθανασία της ψυχής και ότι αυτή
μετά τη φθορά του σώματος επανασαρκώνεται σε άλλο πλάσμα που γεννιέται εκείνη τη στιγμή, μέχρι ότου διανύσει ολόκληρο το κύκλο των ζωικών υπάρξεων, ζώα, αμφίβια και πτηνά. Τότε επανέρχεται και καθίσταται σε ένα ανθρώπινο σώμα. Η όλη εξέλιξη διαρκεί 3.000 χρόνια. Ο Ηρόδοτος ισχυρίζεται ότι η θεωρία αυτή οικειοποιήθηκαν και δίδαξαν μερικοί Έλληνες υπονοώντας ασφαλώς τον Πυθαγόρα και τον Εμπεδοκλή. Πτώση ή κάθοδος της ψυχής. Ο Πλάτωνας, Φέδρος 245 σε, κάνει λόγο για την αθανασία της ψυχής, λέγοντας ότι αυτή φέρει εξ αρχής φτερούγες οι οποίες όσο διατηρούνται δυνατές τη συγκρατούν σε υπερουράνιες περιοχές, ενώ όταν χάσει αυτή τη δύναμη ενσαρκώνεται κατά πρώτον σε ανθρώπινα σώματα για να μπορέσει να επιτύχει εκ νέου την άνοδό της, ενώ αν δεν τα καταφέρει είναι δυνατόν να βυθιστεί σε σώματα ζώων. Υπογραμμίζει ότι η ψυχή ενός αληθινού φιλοσόφου ύστερα από 3.000 χρόνια μπορεί να αποκτήσει και πάλι τα φτερά της και να ξαναγυρίσει εκεί που ανήκει, ενώ στις κοινές ψυχές απαιτείται διάστημα τουλάχιστον 10.000 χρόνων. Η γεννήση σε ανθρώπινα ή σε ζωικά σώματα είναι μάλλον επακολούθο μιας πτώσης ή υποβάθμισης από ένα ανώτερο κόσμο σε ένα άλλο κατώτερο, με τη δυνατότητα όμως να ανυψωθεί και πάλι προς την πηγή του ανωτέρου. Ο Πλάτωνας είναι γνωστό ότι θεωρούσε το σώμα τάφο της ψυχής και το κρατήλο συμπλέει με τη διδασκαλία του Ορφέα, ότι δηλαδή η ψυχή τιμωρείται μέσω της ένωσης με το σώμα. Ο μύθος της πτώσης των ψυχών από τον υπερκόσμιο ουρανό σε ένα υλικό σώμα αποτελεί την πρώτη άποψη της παλιάς αντίθεσης μεταξύ των φιλοσόφων, ενώ η άλλη υποστηρίζει την κάθοδο της ψυχής του. Η διαφορά των ενιών είναι μέγιστη και αυτός που αναλαμβάνει να δώσει σαφείς και ακριβές απαντήσεις στο ερώτημα γιατί η ψυχή εγκαταλείπει την ευδαιμονία της και έρχεται να δοκιμαστεί ενσαρκωμένη στη γη, είναι ο Πλωτίνος, ο καθεαυτό ιδρυτής του νεοπλατωνισμού, ο οποίος απαντά στις Ενιάδες ΙΒ 3,14 ότι αν σε παρέμενε σε νοητό κόσμο η ψυχή θα διατελούσε σε αδράνεια χωρίς να προσφέρει τίποτα στην καθολική εξέλιξη, αλλά ούτε η ίδια θα εμπλουτιζόταν με την πείρα που της είναι αναγκαία για να δράσει. Μέσα από τις δοκιμασίες επάνω στη γη κοινοποιεί και δραστηριοποιεί τις υπάρχουσες γνώσεις της, εφαρμόζει τις άπειρες δυνατότητές της και επανέρχεται πιο ισχυρή και τελειότερη από όσο ήταν πριν κατέλθει. Ο ίδιος συνεχίζει, υποστηρίζοντας ότι ακόμα και η κάθοδος της ψυχής σε ένα σώμα θεωρείται αναγκαιότητα της παγκόσμιας της οργάνωσης ή λειτουργήμα και όχι τιμωρία. Δεν πάβει να είναι για την ψυχή μια μεγάλη δοκιμασία από την οποία αυτή πρέπει να βγει νικήτρια. Εξαρτάται λοιπόν από την ενσαρκωμένη ψυχή εάν η δοκιμασία της είναι ωφέλιμη και αποδοτική για την εξέλιξή της. Ο Πλωτίνος παρατηρεί ότι όλες οι ψυχές δεν συμπεριφέρονται με τον ίδιο τρόπο στη δοκιμασία της ενσάρκωσης. Μερικές υποκύπτουν στο κακό και στην αδικία. Η ψυχή που βαραίνει λόγω των σωματικών δεσμεύσεων δεν μπορεί να επανέλθει μετά το θάνατο στον νοητό κόσμο. Θα ενσαρκωθεί σε άλλο σώμα ανθρώπου ή ζώου, σύμφωνα με τις προϋποθέσεις που απέκτησε και κατά τη διάρκεια της ζωής της. Έτσι, η τιμωρία των μοχθηρών και η ανταμοιβή των καλών υφίσταται μέσα στην αιώνια τάξη του κόσμου. Ο Ολυμπιόδωρος, σχόλια Φέδωνα του Πλάτωνα, περιγράφει την κάθοδο της ψυχής με θαυμαστό τρόπο. Η ψυχή κορικώς κατέρχεται με τον τρόπο αυτό της Περσεφόνης. Σε γένεση, κόρη είναι το όνομά της Περσεφόνης. Δεν άλλαζε την κατάσταση, γιατί έπρεπε να αναμνηστεί. Την αλήθεια που εσπέρματι κατήχε και να προσαρμοστεί στο χώρο και στο χρόνο που γεννήθηκε. Ο Ιεροκλής, στο υπόνυμά του Χρυσά Έπι του Πυθαγόρα, στίχη 55, σχολιάζοντας το στίχο «Ούτε τα ανέλπιστα να ελπίζεις, ούτε και τα τίποτα να σου διαφεύγει εκ των όντων».
καταφέρεται σαφώς εναντίον της πλάνης εκείνων που ερμηνεύουν κατά γράμματα Πυθαγόρια και την πλατωνική διδασκαλία για τη μεταψύχωση. Εάν κάποιος περιμένει μετά το σωματικό του θάνατο να ντυθεί η ψυχή του το σώμα ενός αλόγου ζώου, λόγω των ατελειών του ή του φυτού, λόγω της αδράνειας των αισθημάτων του και ο ίδιος παίρνοντας δρόμο αντίθετο από εκείνες που θα μεταβάλουν την ουσία του ανθρώπου σε ανώτερο όν, πιστεύει σε ανέλπιστες αξίες, κατακριμνίζοντας την ψυχή του σε μια κατώτερη ουσία. Απατάται και αγνοεί τελείως το είδος της ψυχής, η οποία ουδέποτε μπορεί να αλλάξει. Ισχυρίζεται ότι η θεωρία της μετεψύχωσης δεν είναι παρά μία εικόνα, μία αλληγορία για να μας διδάξει ότι ο άνθρωπος γίνεται όμοιος με τα ζώα ένεκα των ελαττωμάτων του ή Θεός ένεκα της αρετής του. Για τη μετά θάνατον του σώματος αθανασία της ψυχής. Μερίζεται όμως από τη γένεση διονυσιακός. Τοποθετείται στο σώμα προμηθεϊκός. Άρα απελευθερώνεται από τα δεσμά της με τη χρησιμοποίηση τη δύναμη του Ηρακλέως. Επανασυναρμολογείται σε σύνολο με τη βοήθεια του Απόλλωνος και της Σωτήρος Αθηνάς και εξαγνίζεται με τη φιλοσοφική πειθαρχία. Η σοφία των αρχαίων έκρυβε πίσω από τους μύθους του Ηρακλή, του Οδυσσέα και άλλων που κατέβηκαν στον Άδη και γρήγορα επέστρεψαν από αυτόν την απελευθέρωση από τη δουλεία ενσάρκωσης μέσω της εξαγνιστικής πειθαρχίας. Ο Πρόκλειος αναφέρει ότι ο Ηρακλής, εξαγνισμένος με ιερές μοιήσεις, πήρε τη θέση ανάμεσα στους θεούς. Είναι γνωστή η τρομερή κατάσταση της ψυχής του όσο διάστημα ήταν εχμάλωτος της σωματικής του φύσης. Ο Πίνδαρος, σε ένα απόσπασμα ενός ποίηματος που αναφέρει το διάλογο του Πλάτωνα, Μένον, αναφέρει η Περσεφόνη στέλνει τις ψυχές που δέχτηκε στα βασίλεια του Άδη για κάθαρση, ύστερα από 9 χρόνια στον πάνω κόσμο, και ότι από αυτές τις ψυχές αυτές προέρχονται μεγαλοφυείς βασιλιάδες και δυνατοί άντρες, τόσο σε δύναμη όσο και σε σοφία. Ο Εμπεδοκλής απασχολείται με τη θεωρία της περιπλάνησης των ψυχών σε μια σειρά από διασωθέντα αποσπάσματα προσοκρατική. Στο απόσπασμα Β115 λέει ότι εάν η ψυχή κυλιδωθεί από πράξη φόνου, επί ορκίαση ή άλλου εγκλήματος, ντύνεται τη μορφή του θνητού και περιφέρεται μακριά από τη χώρα των μακάρων και παραδίδεται από το ένα στοιχείο στο άλλο. Ένας εξ αυτών είμαι κι εγώ, ένας από τους θεούς εξόριστος και περιπλανόμενος, διότι ακολούθησα τις προτροπές της διχόνοιας, ομολογεί ο ίδιος Εμπεδοκλής. Στο απόσπασμα Β117 ισχυρίζεται ότι υπήρξε νεανίας κόρη, θάμνος, πτηνό και άφωνο ψάρι. Η αλληγορία της Θείας Επιστήμης. Η θεωρία της μετεσάρκωσης παραδέχεται τόσο την πτώση της ψυχής σε ζωικά σώματα ένεκα τιμωρίας όσο και η αναγωγή των αξιών σε σώματα ηρώων. Αντίθετα με τη σύγχρονη θεωρία της μετεσάρκωσης που θεωρεί τη γραμμική εξέλιξη των ψυχών μέσω βελτίωσης από τις προοδευτικές ενσαρκώσεις στη γη. Ο Προφύριος, από τους σημαντικότερους νεοπλατωνικούς φιλοσόφους, αρνείται σε 2 σημεία την πλατωνική θέση, λέγοντας ότι η ανθρώπινη ψυχή δεν μπορεί να τεθεί σε σώμα ζώου, όπως ότι η ανθρώπινη ψυχή άπαξ καθαρθήσα δεν επανέρχεται πλέον σε σώμα ανθρώπου, αλλά ακολουθεί το πεπρωμένο της που είναι η αποθέωση, δηλαδή η εγκατάστασή της σε μακάρια παιδεία. Εξαίρεση αποτελούν οι ψυχές των ηρώων που επανέρχονται και ο Θεός στη γη και ενσαρκώνονται για να καθοδηγήσουν τους ανθρώπους. Τέτοια περίπτωση θεωρεί τον Πυθαγόρα, που ενσαρκώθηκε με σκοπό να μεταλαμπαδεύσει την πείρα του στην ανθρωπότητα. Το γεγονός ότι ο Πυθαγόρας μοιήθηκε στα διάφορα μυστήρια, πολλά υπόθηκαν κατά τη διάρκεια των αιώνων από διάφορα φιλοσοφικά κινήματα, παράδεισος και κόλαση, τάρταρα, ηλίσια παιδεία κλπ. Όλα αυτά όμως είναι αλληγορίες και υποθέσεις τις οποίες οι εκάτοστε διανοητές συνέλαβαν και διατύπωσαν μυθολογικά και των οποίων η αληθοφάνεια δεν είναι δυνατόν να αποδειχτεί διανοητικά ή με συλλογισμούς.
Εκείνο που πρέπει ο άνθρωπος να αντιληφθεί και να παραδειχθεί είναι ότι οι νόμοι που διέπουν τη μεταθανάτια ζωή είναι ανώτεροι της ανθρώπινης διάνοιας. Είναι αδέκαστοι, αλλά συγχρόνως δίκαιοι και είναι αδύνατον να αστοχήσουν ή να παραπλανηθούν. Ο Ιεροκλής διακηρύζει: ευσεβής είναι εκείνος που κατέχει τη Θεία Επιστήμη και προσφέρει στο Θείο ως άριστη τιμή τη δική του τελείωση. Ο άνθρωπος, προσπαθώντας κατά άλλον τρόπο να τιμήσει το Θείον και μη προσφέροντας ως θυσία τον ίδιο τον εαυτό του, γινόμενος παρανάλωμα εξωτερικής ευφορίας, εκτελεί πράξη άχρηστη και μάταιη. Η νέα ζωή δεν αρχίζει να αναπτύσσεται εκεί που ακριβώς είχε σταματήσει. Δεν επαναλαμβάνει και δεν συνεχίζει μόνο την προηγούμενη επιφανειακή προσωπικότητα και την εξωτερική εμφάνισή μας. Διαδραματίζεται μία αφοσίωση, μία αποβολή, μία ενδυνάμωση και μία αλλαγή παλαιών χαρακτηριστικών και κινήτρων. Μία ανακατάταξη της προηγούμενης εξέλιξης και μία υπολογή μελλοντικών στόχων, χωρίς να καρποφορήσει και να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις της εξέλιξης. Γιατί κάθε γέννηση είναι μία καινούργια αρχή, η οποία, αν και στηρίζεται στο παρελθόν, δεν αποτελεί τη μηχανική του προέκταση. Η αναγέννηση δεν είναι μιας διαρκής επανάληψης, αλλά μία διαδικασία. Το μηχανικό μέρος μιας εξελεκτικής διαδικασίας. Σι ορομπίντο. Απλώς και μόνο στο γεγονός ότι οι άνθρωποι μιλούν για αναγέννηση και ότι μία τέτοια ιδέα υφίσταται, σημαίνει ότι ένα απόθεμα ψυχικών εμπειριών που συχνάζονται από αυτόν τον όρο θα πρέπει πράγματι να υπάρχει. Η αναγέννηση είναι μια επιβεβαίωση που θα πρέπει να περιλαμβάνεται ανάμεσα στις πιο βασικές για την ανθρωπότητα.